Θέλω να ενημερώνομαι για να προλάβω. Η ρύθμιση χρεών δεν είναι ο τροχός της τύχης. Θέλει ανάλυση, μελέτη και λήψη απόφασης. Ο εξοδικαστικός μηχανισμός ρύθμισης οφειλών σου δίνει τη δυνατότητα να ρυθμίσεις τα χρέη σου στο δημόσιο έως 240 δόσεις, στις τράπεζες και τα funds έως 420 δόσεις και υπό προϋποθέσεις να πάρεις και ένα γενναίο κούρεμα. Θέλω να ενημερώνομαι για να προλάβω. Για περισσότερες πληροφορίες, ελάτε σε επικοινωνία με το αρμόδιο τμήμα μας για δωρεάν συζήτηση. Προέλεγχο επιλεξιμότητας του έργου σας, τους όρους και τις προϋποθέσεις 2-10-69-26-5-90 ή στο site μας ailfconsult.com ή στείλτε email στο info@ailfconsult.com. Αν σας αρέσουν αυτά τα νέα,